Μήπως πρέπει να αποφασίσουμε με το τι θα γίνει στη ζωή του. Έχεις δίκιο. Ας αρχίσουμε από τη μικρή. Εγώ έχω αποφασίσει με τι θα ασχοληθώ. Τελεία και παύλα. Μορτή μας λες. Θα γίνω δημοσιογράφος. Πολύ ενδιαφέρον. Θα παίρνω συνεντεύξεις από πολιτικούς, celebrities, θα ταξιδεύω. Νομίζω ότι θα είναι τέλεια. Κούνια που σε κούναγε. Με τόσο καλούς βαθμούς. Εγώ λέω να πεις τις βλακίες και να κοιτάξεις να πεις την ιατρική. Εσύ τι λες, Μάνθο? Εγώ λέω ότι η Ράνια τα έχει μπερδέψει. Βρε, με 19 και 8 δημοσιογράφους θα γίνεις. Εγώ δεν θα σε αφήσω να το κάνεις αυτό. Εμένα αυτό μου αρέσει. Θα πετάω ακόμη και με ελικόπτερο πάνω από περιοχές που έχουν γίνει μεγάλες καταστροφές. Τσουνάμι, σεισμοί, μεγάλες πυρκαγιές. Με φαντάζεστε. Όχι, δεν θέλω να σε φανταζόμαστε έτσι. Εγώ σε φαντάζομαι με τη λευκή σου ρόμπα να σου λατζάρεις μέσα στο νοσοκομείο. Ανατριχίλα με πιάνεις, να βλέπω εφιάλτη. Λοιπόν, εγώ η Ράνια επιθυμώ να ασχοληθώ με τη δημοσιογραφία. Ακόμη και αν αρχίσω γράφοντας σε μια μικρή εφημερίδα. Αυτό που νιώθω βαθιά μέσα μου είναι πως κάποια μέρα θα καταφέρω να έχω μέχρι και δική μου εκπομπή στη τηλεόραση. Σαν γραμμάρις. Δεν βλέπεις τι συμβαίνει γύρω σου. Σαν πύρα. Σε τέτοιο περιβάλλον που θα δουλέψεις. Υπάρχουν και σωστοί δημοσιογράφοι. Για άκου να δεις, όσο είσαι στο σπίτι μου θα κάνεις αυτό που σου λέω εγώ.